Ο Τζέσι έτρεχε πάνω κάτω στο γυμναστήριο φωνάζοντας για βοήθεια απελπισμένος. Μάταια, κανείς δεν ήταν εκεί γύρω για να τον ακούσει. Ο μεγαλόσωμος άντρας τον πλησίασε κρατώντας εκείνη τη βαριά ματωμένη μπάρα με την οποία λίγο πριν ο Τζέσι τον είχε δει να συνθλίβει το κρανίο του Τζεφ, του τρίτου συγκρατούμενού τους. Σήκωσε τις γροθιές του σε μια απελπισμένη προσπάθεια να αμυνθεί, αλλά και ο ίδιος ήξερε ότι δεν είχε πολλές ελπίδες. Συνέχισε να φωνάζει ελπίζοντας ότι κάποιος θα ερχόταν και θα βοηθούσε, πριν να είναι πολύ αργά. Το πρώτο χτύπημα θα τον έβρισκε στο πρόσωπο και θα τον έριχνε αναίσθητο. Ο μεγαλόσωμος έγχρωμος άντρας που τον καταδύο και δεν θα σταματούσε όμως εκεί, θα συνέχιζε να τον χτυπάει μέχρι που θα άκουγε με ικανοποίηση τα οστά του να θρηματίζονται. Η βοήθεια θα ερχόταν λίγα λεπτά αργότερα, αλλά θα ήταν ήδη αργά για τον Τζέσι Άντερσον. Θα μεταφερόταν στο νοσοκομείο όπου 2 μέρες μετά την εισαγωγή του οι γιατροί θα τον κήρυταν εγκεφαλικά νεκρό και εν τέλει θα αποσυνέδεαν τη μηχανική υποστήριξη που τον κρατούσε στη ζωή. Και όμως, εκείνη τη μέρα στις 28 Νοεμβρίου του 1994, αυτή η συμπλοκή στις φυλακές Κολούμπια του Ουισκόνσιν, η οποία θα στοίχιζε τη ζωή σε 2 ανθρώπους, θα αποτελούσε το πρώτο θέμα σε αρκετά δελτία ειδήσεων και όχι εξαιτίας του Τζέσι Άντερσον, αλλά γιατί το δεύτερο θύμα θα ήταν ο διαβόητος serial killer Τζέφρι Ντάμερ, ο κανίβαλος του Μιλγουόκι. Παραπάνω αφηγηθήκαμε τη δραματοποιημένη εκδοχή της συμπλοκής όπως την έχουμε δει κάποιες φορές στην τηλεόραση. Και παρακάτω θα ασχοληθούμε με το τι πραγματικά συνέβη εκείνη τη μέρα, την ημέρα που πέθανε ο Τζέφρι Ντάμερ. Βέβαια, αυτή η ιστορία θα είναι λειψή αν δεν συστήσουμε πρώτα τον βασικό πρωταγωνιστή της. Γιατί, φίλες και φίλοι, στο απόψινό μας επεισόδιο θα ασχοληθούμε με τον άνθρωπο που έμελε να αποτελέσει την έμεση του Τζέφρι Ντάμερ και να αποδώσει κατά πολύ παράδοξο τρόπο την τιμωρία που πολλοί πίστευαν ότι άξιζε. Θα μιλήσουμε για τον Ισοβίτη κακοποιό που θα αποκτούσε τον τίτλο του κατά συρροή δολοφόνου μέσα στη φυλακή. Θα μιλήσουμε για τον Κρίστοφερ Σκάρβερ. Αυτή είναι η ιστορία του. Ο Κρίστοφερ Σκάρβερ γεννήθηκε στις 6 Ιουλίου του 1969 στο Μιλγουόκι και ήταν το δεύτερο από τα 5 παιδιά της οικογένειάς του. Φοίτησε στο Λύκειο James Madison, αλλά εγκατέλειψε το σχολείο στη Δευτέρα Λυκείου. Η μητέρα του λίγο αργότερα τον έδιωξε από το σπίτι όταν ανακάλυψε τον εθισμό του στο αλκοόλ και τη μαριχουάνα. Στη συνέχεια ο Σκάρβερ προσλήφθηκε ως εκπαιδευόμενος ξυλουργός σε ένα πρόγραμμα απασχόλησης του Wisconsin Conservation Corps. Ο ίδιος αργότερα ανέφερε ότι ο επόπτης του στο πρόγραμμα, Edward Patch, του είχε υποσχεθεί μόνιμη εργασία μετά την ολοκλήρωση του προγράμματος. Κάποια στιγμή όμως ο Πατς απολύθηκε από το πρόγραμμα και έτσι μετά την απομάκρυνσή του ο Σκάρβερ δεν κατάφερε να αποκτήσει τη μόνιμη θέση που τόσο επιζητούσε. Χωρίς σταθερή εργασία η ζωή του θα έπαιρνε την κάτω βόλτα. Λίγο καιρό αργότερα η σύντροφός του θα έμενε έγκυος και εκείνος χωρίς χρήματα δεν θα την υποστήριζε. Σταδιακά θα άρχιζε να καταναλώνει υπερβολικές ποσότητες αλκοόλ και περιστασιακά και ναρκωτικών. Αργότερα σε κάποια δήλωσή του θα έλεγε ότι ενώ ήταν μεθυσμένος άρχισε να ακούει φωνές που τον αποκαλούσαν ο εκλεκτός και αυτό θα ήταν η αρχή. Σε διάφορες ψυχιατρικές εξετάσεις που υποβλήθηκε διαγνώστηκε με σχιζοφρένεια παρανοϊκού τύπου ενώ συχνά έκαναν την εμφάνισή τους με σιανικές ψευδαισθήσεις. Και κάπως έτσι φτάνουμε την 1η Ιουνίου του 1990. Εκείνη τη μέρα ο Σκάρβερ πήγε στα γραφεία εκπαίδευσης του προγράμματος Wisconsin Conservation Corps, όπου βρήκε τον υπεύθυνο του χώρου John Feyen και τον υπάλληλο Steve Loman. Αξίζει να σημειωθεί πως ο Κρίστοφερ Σκάρβερ ήταν ένας μεγαλόσωμος άντρας με ύψος πάνω από 1,90.
θα απειλούσε τον Λόμαν με όπλο και θα ζητούσε από τον Φέιεν να του δώσει χρήματα. Ο Φέιεν δεν κουβαλούσε πάνω του μετρητά και έτσι θα του έδινε μόνο $15, περίπου 36 σημερινά δολάρια. Αυτό θα εξόργιζε τον Σκάρβερ, ο οποίος αμέσως πυροβόλησε τον Λόμαν μία φορά στο κεφάλι, σκοτώνοντάς τον ακαριέα. Ήταν μάλιστα τέτοια η οργή του που θα πυροβολούσε άλλες 2 φορές την άψυχη σωρό. Σύμφωνα με τους φακέλους της αστυνομίας, ο Σκάρβερ φέρεται πως μετά στράφηκε προς τον τρομοκρατημένο Φέιεν και του είπε «Τώρα νομίζεις ότι αστιεύομαι, χρειάζομαι περισσότερα χρήματα». Μην έχοντας και πολλές επιλογές, ο Φέιεν αμέσως του έγραψε μία επιταγή ύψους $3.000 εκείνης της εποχής, δηλαδή περίπου 7.200 σημερινά δολάρια. Θα του έδινε την επιταγή και θα έτρεχε αμέσως προς την έξοδο προκειμένου να διαφύγει. Ο Σκάρβερ θα τον καταδίωκε. Καθώς ο Φέιεν έτρεχε προς το αυτοκίνητό του, ο Σκάρβερ θα πυροβολούσε προς το μέρος του, αλλά θα αστοχούσε. Προφανώς το σχέδιο του δεν ήταν και πολύ καλά οργανωμένο και λίγο αργότερα η αστυνομία τον συνέλαβε. Έτσι, το 1992, κατά τη δίκη του, οι ένορκοι θα τον καταδίκαζαν σε ισόβια για τη βίαιη δολοφονία του Λόμαν. Μετά από αυτή την καταδίκη του, ο Σκάρβερ φυλακίστηκε στο Σοφρονιστικό Ίδρυμα Κολούμπια του Ουισκόνσιν. Εκεί θα βρισκόταν συγκρατούμενος του Τζέφρι Ντάμερ. Και κάπως έτσι φτάνουμε 2 χρόνια αργότερα, το πρωινό της 28ης Νοεμβρίου του 1994. Εκείνη τη μέρα ο Σκάρβερ τοποθετήθηκε σε εργασία στο γυμναστήριο της φυλακής μαζί με 2 άλλους συγκρατούμενούς του, τον Τζέσι Άντερσον, 37 ετών, καταδικασμένο για τη δολοφονία της συζύγου του, και φυσικά τον Τζέφρι Ντάμερ, διαβόητο κατά σύρροη δολοφόνο, ένοχο για τουλάχιστον 17 φόνους. Αξίζει να πούμε εδώ 2 λόγια για το γυναικοκτόνο Τζέσι Άντερσον, ο οποίος δεν ήταν λιγότερο αδίστακτος δολοφόνος. Ο Άντερσον λοιπόν είχε δολοφονήσει τη δεύτερη σύζυγό του μετά από ένα δείπνο, μαχαιρώνοντάς την πολλές φορές στο κεφάλι και το στήθος. Στη συνέχεια με το ίδιο μαχαίρι είχε αυτοτραυματιστεί σε μία προσπάθεια να παραπλανήσει την αστυνομία. Να σημειωθεί πως στην κατάθεσή του είχε δηλώσει πως υπεύθυνοι για τον φόνο ήταν 2 Αφροαμερικάνοι, 2 έγχρωμοι δηλαδή άντρες που πήγαν να τους ληστέψουν. Τελικά όμως η έρευνα της αστυνομίας θα διαπίστωνε ότι το μαχαίρι του φονικού είχε πουληθεί σε εκείνον από ένα κατάστημα, ήταν δικό του και έτσι ο Άντερσον τιμωρήθηκε με ισόβια. Οι 3 επικίνδυνοι κρατούμενοι οδηγήθηκαν στο σημείο που θα εργαζόντουσαν, το γυμναστήριο των φυλακών. Εκείνη τη μέρα οι σοφρονιστικοί υπάλληλοι που επέβλεπαν σε μια πρωτοφανή παραβίαση του πρωτόκολλου θα άφηναν τους 3 κρατούμενους χωρίς καμία επίβλεψη. Και λίγο αργότερα θα σημειωνόταν μία αντιπαράθεση η οποία κατά πως φαίνεται ξεκίνησε για ασήμαντη αφορμή, καθώς οι 3 άντρες διαφώνησαν για το πώς θα καθάριζαν. Κατά μία εκδοχή ο Σκάρβερ θεώρησε πως οι 2 λευκοί συγκρατούμενοι του τον έριξαν στο διαμοιρασμό των καθηκόντων και εξοργίστηκε. Κατά την ίδια εκδοχή ο Σκάρβερ απομακρύνθηκε μετά το συμβάν και πήγε στην αίθουσα με τα βάρη, από όπου πήρε μία μεταλλική ράβδο από αλτήρα ή πιθανότατα από κάποιο όργανο γυμναστικής και επιτέθηκε πρώτα στον Ντάμερ. Ο Τζέφρι Ντάμερ, παρά την τρομακτική ιστορία που τον συνόδευε και τους δεκάδες φόνους που είχε διαπράξει, δεν είχε το προφίλ ενός βίαιου ανθρώπου. Ξέρουμε πως παγίδευε τα θύματά του με τη χρήση υπνοτικών χαπιών και τα δολοφονούσε ενώ ήταν αναίσθητα. Και ίσως δεν είναι καθόλου τυχαίο πως τη μοναδική φορά που πάλεψε με έναν άντρα παρολίγων θύμα του, τον Τρέισι Έντουαρτς, εκείνος τον ξυλοκόπησε και διέφυγε με αποτέλεσμα ο Ντάμερ να συλληφθεί. Ο Ντάμερ επομένως αποδείχθηκε εύκολος στόχος για τον Σκάρβερ που τον χτύπησε με μανία με τη μεταλλική μπάρα στο πρόσωπο και το κεφάλι. Και ίσως εδώ αξίζει να σημειώσουμε μία μικρή λεπτομέρεια. Όσοι έχουν δει τη σειρά του Netflix για τον Ντάμερ, ο Σκάρβερ στην επίμαχη σκηνή εικονίζεται να κρατάει μία μπάρα από αλτήρα γυμναστικής.
Αν και δεν έχει διευκρινιστεί η μπάρα από πού ακριβώς προήλθε, ξέρουμε ότι το μήκος της ήταν 51 πόντι και αυτό δείχνει ότι μάλλον δεν ήταν από αλτήρα. Αν όμως αυτό είναι αλήθεια και ο Ντάμερ πραγματικά πέθανε από αλτήρα, αποτελεί και μία ηρωνία της τύχης, καθώς και ο ίδιος για τον πρώτο του φόνο, εκείνον του Στίβεν Χίξ, είχε χρησιμοποιήσει έναν αλτήρα γυμναστικής. Όπως και να έχει, και αλτήρας να μην ήταν το όργανο του φόνου, παραμένει ένα ηρωνικό γεγονός ότι χρησιμοποιήθηκε ένα όργανο γυμναστικής και πως το τέλος του Ντάμερ γράφτηκε με ίδιο τρόπο με την αρχή της εγκληματικής του σταδιοδρομίας. Δεν γνωρίζουμε ακριβώς τι έκανε ο Άντερσον όσο ο Σκάρβερ σκότωνε τον Ντάμερ. Εάν το είχε αντιληφθεί, γιατί θα δούμε και το δεύτερο σενάριο μετά, το πιθανότερο είναι πως θα προσπαθούσε να διαφύγει ή να φωνάξει τους επόπτες φύλακες, όλα αυτά χωρίς αποτέλεσμα. Υπάρχει βέβαια και το άλλο σενάριο, το οποίο είναι πάρα πολύ πιθανό, δηλαδή ο Σκάρβερ να τους ευνηδίασε και να τους σκότωσε ενώ βρίσκονταν απομονωμένοι. Σε αυτό το σενάριο συνηγορούν κάποια στοιχεία, όπως για παράδειγμα το γεγονός ότι ειδικά η σωρός του Άντερσον δεν έφερε πάνω τη σημάδια πάλης και το γεγονός πως πιθανότατα ο Σκάρβερ είχε προμελετήσει το έγκλημά του κρύβοντας τη μεταλλική μπάρα του φόνου. Οι περισσότερες πληροφορίες για το τι ακριβώς συνέβη στο γυμναστήριο των φυλακών προέρχονται από τον ίδιο το Σκάρβερ και όπως αντιλαμβάνεστε δεν είναι ακριβώς και 100% αξιόπιστες. Αυτό που ξέρουμε με βεβαιότητα είναι πως μόλις ο Σκάρβερ τελείωσε με τον Ντάμερ, στράφηκε στον Άντερσον, τον οποίο τελικά σκότωσε μέσα στο μπάνιο του γυμναστηρίου των φυλακών με το ίδιο όπλο. Όλο το σκηνικό του διπλού φωνικού κράτησε λιγότερα από 20 λεπτά. Και οι δύο άντρες υπέστησαν θανάσιμα τραύματα από τους ξυλοδαρμούς. Ο Ντάμερ κηρύχθηκε νεκρός 1 ώρα μετά τη μεταφορά του στο νοσοκομείο, ενώ ο Άντερσον υπέκυψε 2 μέρες αργότερα, όταν οι γιατροί τον αποσύνδεσαν από τη μηχανική υποστήριξη. Ο Σκάρβερ δεν αντιστάθηκε στη σύλληψή του από τους σοφρονιστικούς υπαλλήλους. Αφού επέστρεψε στο κελί του, ανέφερε σε έναν σοφρονιστικό υπάλληλο «Ο Θεός μου είπε να το κάνω. Ο Τζέσι Άντερσον και ο Τζέφρι Ντάμερ είναι νεκροί». Ο Σκάρβερ εξετάστηκε για ψυχική ασθένεια, αλλά κρίθηκε ικανός να δικαστεί για τις δολοφονίες. Θα άλλαζε την αρχική του δήλωση ότι ήταν αθώος και θα αποσυρώταν από την υπεράσπισή του σε αντάλλαγμα τη μεταφορά του σε ομοσπονδιακή φυλακή. Τελικά καταδικάστηκε και για τους 2 φόνους που έκανε στη φυλακή και του επιβλήθηκαν 2 επιπλέον ισόβιες ποινές. Όταν ρωτήθηκε αν θεωρεί δίκαιη την ποινή του, ο Σκάρβερ φέρεται να απάντησε «Τίποτα από όσα κάνουν οι λευκοί στους μαύρους δεν είναι δίκαιο». Ο ίδιος αργότερα θα έλεγε σε κάποια δήλωσή του ότι σκότωσε τον Ντάμερ και τον Άντερσον για λόγους εκδίκησης γιατί τους θεωρούσε ρατσιστές. Ο Ντάμερ είχε σκοτώσει αρκετούς έγχρωμους, κυρίως εκδιδόμενους άντρες, ενώ ο Άντερσον, όπως είπαμε και πριν, είχε κατηγορήσει ανεπιτυχώς έγχρωμους ληστές για το φόνο της συζύγου του, το φόνο που είχε διαπράξει βέβαια ο ίδιος. Φυσικά ο Σκάρβερ μετά από όλα αυτά θεωρήθηκε ιδιαίτερα επικίνδυνος. Το 1995 μεταφέρθηκε στην Ομοσπονδιακή Υπηρεσία Φυλακών γιατί οι σοφρονιστικοί υπάλληλοι του Ουισκόνσιν θεωρούσαν ότι δεν διέθεταν τις κατάλληλες εγκαταστάσεις ώστε να τον κρατήσουν με ασφάλεια. Στα χρόνια που έχει παραμείνει έγκλειστος στις φυλακές, ο Σκάρβερ έχει μεταφερθεί αρκετές φορές, κυρίως γιατί τα σοφρονιστικά ιδρύματα τον θεωρούν πολύ επικίνδυνο και η αλήθεια είναι ότι δεν θέλουν να έχουν την ευθύνη του. Και έτσι στις μέρες μας ο Σκάρβερ βρίσκεται φυλακισμένος στις φυλακές του Κολοράντο. Διαγνωσμένος με σχιζοφρένεια, ο Σκάρβερ αντιμετώπισε σοβαρές δυσκολίες προσαρμογής κατά τη διάρκεια της φυλάκισής του. Πέρασε πάνω από 1 δεκαετία στην απομόνωση υπό συνθήκες που επιδίνωσαν την κατάστασή του, όπως για παράδειγμα κελιά χωρίς παράθυρα και ακραίες θερμοκρασίες. Το 2005 θα κατέθετε αγωγή για παραβίαση των πολιτικών του δικαιωμάτων ενάντια στο σοφρονιστικό πρόγραμμα του Ουισκόνσιν. Θα ισχυριζόταν ότι υπέστη σκληρή και ασυνήθιστη τιμωρία. Παρόλο που το δικαστήριο αναγνώρισε τη σοβαρότητα των συνθήκων, αποφάσισε ότι δεν υπήρχε σκοπούμενη πρόθεση πρόκλησης βλάβης και έτσι η υπόθεσή του απορρίφθηκε. Συγκεκριμένα, ο Σκάρβερ θα δήλωνε ότι είχε κρατηθεί συνολικά 16 χρόνια σε απομόνωση λόγω των φόνων του Ντάμερ και του Άντερσον,
εκεί είχε στηριχθεί και η αγωγή του. Το 2012 ένας εκπρόσωπός του ανακοίνωσε ότι ο Σκάρβερ ήταν πρόθυμος να γράψει ένα αποκαλυπτικό βιβλίο με θέμα τη δολοφονία του Τζέφρι Ντάμερ. Όσο παραμένει έγκλειστος, ο Σκάρβερ έχει δείξει μεγάλη παραγωγικότητα στη συγγραφή, έχοντας γράψει 8 βιβλία, κυρίως συλλογές ποιημάτων εμπνευσμένων από τις εμπειρίες του στη φυλακή. Αξίζει εδώ να σημειωθεί ότι το έργο του 2015 «The Child Left Behind» έχει στο εξώφυλλο χειροποίητη ζωγραφική. Το 2022 επεκτάθηκε στη μη μυθοπλαστική γραφή με μία έκδοσή του που ασχολείται με τη μεταρρύθμιση των φυλακών. Επιπλέον ο Σκάρβερ πρότεινε το American Prisoner Repatriation Act, ένα νομοσχέδιο που υποστηρίζει τον επαναπατρισμό των κρατούμενων στις πατρογονικές τους εστίες κατόπιν αιτήματος. Σήμερα ο Κρίστοφερ Σκάρβερ είναι 55 ετών και χωρίς ορατή την πιθανότητα αποφυλάκησής του. Μέσα από τη φυλακή προσπαθεί να διατηρήσει σχέση με το γιο του και να παλέψει με την πάθησή του. Ο ίδιος αποτελεί ακόμα ένα παράδειγμα ανθρώπου που έγραψε τη δική του βίαιη σελίδα στην ιστορία του εγκλήματος και για πάντα θα τον συνοδεύει η ιδιότητά του ως ο άνθρωπος που σκότωσε τον Τζέφρι Ντάμερ. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε και σήμερα. Ραντεβού στο επόμενο επεισόδιό μας.